Κύριο Βάλη, ο οποίος είναι πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Πληρωμάτων Ιδιωτικών και Επαγγελματικών Θαλαμιγών. Καλησπέρα, κύριε Βάλη. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Υπάρχει μια πολύ δυσάρεστη είδηση, η οποία μας έρχεται από τη Μαρίνα Αλίμου, καθώς φαίνεται να έχει αυτοκτονήσει ένας ναύτης, ο οποίος βρισκόταν έτσι σε ένα ημερόπλοιο και μάλιστα η αυτοκτονία φαίνεται να έχει συντελεστεί με ένα μαχαίρι το οποίο έβαλε στην καρδιά του. Τι ακριβώς γνωρίζετε εσείς? Πολύ σωστά, από ό,τι πληροφορούμε κι εγώ, ένα πλήρωμα ενός σκάφους που κάνει daily cruises στη Μαρίνα του Αλίμου. Αυτοκτόνησε ένας άνθρωπος και έχει πεθάνει από ό,τι μου έχουν πει, εκαρφώνοντας ένα μαχαίρι στην καρδιά του. Αυτά τα περιστατικά εγώ προσωπικά δεν τα έχω δει ποτέ, δεν τα έχω ξανακούσει ποτέ, δεν γνωρίζω τους λόγους που έγινε. Περιμένω κάποια άλλη πληροφόρηση, αλλά να βλέπουμε πληρώματα σε σκάφη να κάνουν αυτά τα πράγματα, καταλαβαίνετε ότι είναι κάτι από τα ανήκουστα γεγονότα. Δεν είναι κάτι σύνδεσμο, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Δεν το έχω ακούσει ποτέ εγώ όσα χρόνια, 15 χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά. Κύριε Βάλη, γνωρίζουμε την εθνικότητα αυτού του ανθρώπου, την ηλικία, έχετε κάποιες πληροφορίες, η λέξη? Δεν μπορώ να σας πω με σιγουριά. Σίγουρα ξέρω ότι είναι ένας νέος άνθρωπος. Θεωρητικά είναι Έλληνας, δεν το ξέρω όμως πιστοποιημένα, αλλά ξέρω ότι είναι ένα νέο παιδί. Και δεν ξέρω ακόμα και τους λόγους γιατί το έκανε. Λένε ότι είναι αυτοκτονία. Από ό,τι γνωρίζω έχει πάει και το λιμενικό εκεί πέρα και όλοι οι άνθρωποι για να δούνε περί τίνος πρόκειται. Και θα ξέρουμε και θεωρώ και αργότερα περισσότερες πληροφορίες πιο έγκαιρες. Εκεί που μένω όμως είναι ένα τραγικό συμβάν που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στα χρονικά και του γιώτινγκ και των πληρωμάτων και των σκαφών αναψυχής και ιδιωτικών και επαγγελματικών και γενικότερα. Είναι ένας περίεργος τρόπος αυτοκτονίας. Μέσα εισαγωγικά, αν είναι αυτοκτονία, αυτό. Δηλαδή, κάποιος να χτυπήσει την καρδιά του με μαχαίρι. Βέβαια. Ξέρετε, ο άνθρωπος αντιδρά. Πολύ πιο λέγει ο κύριος Βάλης ότι είναι πρώτη φορά που συμβαίνει κάτι τέτοιο. Το αίσθημα της αυτοσυντήρησης δεν σε αφήνει να καρφώσεις ένα μαχαίρι εύκολα στην καρδιά. Λοιπόν, επειδή είναι οι πρώτες στιγμές, πραγματικά μιλάμε για ένα θρίλερ. Έχει σημάνει και συναγερμό στη Μαρίνα Αλίμου. Ο κύριος Βάλης παρακολουθεί τις εξελίξεις. Έχουμε στείλει και εμείς δημοσιογράφους. Έχει πάει και το λιμενικό να δούμε το τι ακριβώς έχει συμβεί. Η πρώτη πληροφορία κάνει λόγο για ένα νεαρό ναύτη, ο οποίος ήταν σε ημερόπλοιο και φέρεται λοιπόν να βρέθηκε νεκρός με ένα μαχαίρι στην καρδιά. Οι πρώτες ενδείξεις κάνουν λόγο για αυτοκτονία, όμως πρέπει να είμαστε πάρα πολύ επιφυλακτικοί. Κύριε Βάλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πολύ δυσάρεστη είδηση. Θα δούμε το τι ακριβώς συμβαίνει.